Και ελάτε, φίλες και φίλοι, να καλωσορίσουμε στο στούντιο της εκπομπής μια πολύ καλή φίλη, τη Μαρία της Βολιαντοπούλου. Μαρία, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Σκηνοθέτης, παραγωγός, για όσους δεν θυμούνται, εγώ υπενθυμίζω, και πλέον και συγγραφέας. Είδαμε και τις συγγραφικές σου ιδιότητες, θα τα συζητήσουμε σήμερα όλα. Και μετά από την πολύ μεγάλη επιτυχία και απήχηση που είχε τελικά η ταινία για το Αλτσχάιμερ, για θυμησέ μου, ναι. Τώρα προχωράς. Όχι ένα, δύο βήματα παραπέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα ξανά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη αυτή την υποστήριξη γενικότερα. Είσαι ένας άνθρωπος που μας έβαλες όλους μέσα στο φάσμα του τι είναι Αλτσχάιμερ. Μας έβαλες την ψυχοσύνθεση όλων εκείνων των ανθρώπων που είναι οι φροντιστές ατόμων με Αλτσχάιμερ. Όλοι προβληματιστήκαμε, όλοι αναρωτηθήκαμε. Αν υπήρχαν φόβοι, ίσως να μας τους ελαχιστοποίησες για το μέλλον. Όσον αφορά το τι μακάρι θα μπορούσε να έρθει για δικά μας άτομα που θα έπεφταν τελικά στην νόσο Αλτσχάιμερ, το βάζω εντός εισαγωγικών, το έπεφταν, έτσι. Και αυτή τη φορά έχει ξεκινήσει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια με εθελοντική πρωτοβουλία, η οποία έχει την ονομασία «Έχω επίγνωση». Ναι. Και θέλω να τα πούμε όλα, θέλω να μας τα πεις όλα. Φυσικά. Να ξεκινήσουμε, γιατί θέλεις να μας δώσεις ακόμα περισσότερα στοιχεία, να μας ευαισθητοποιήσεις, να μας ενημερώσεις για το Αλτσχάιμερ ακόμα περισσότερο. Κοίτα, αυτό είπα ότι είναι το τελευταίο μου βήμα πάνω στην νόσο. Δηλαδή είπα ότι ό,τι μπορούσα να κάνω, ό,τι περνούσε από το χέρι μου, το έκανα. Έκανα είναι μεγάλη παρακαταθήκη ούτως ή άλλως, ναι, θα υπάρχει. Κάτι αφήνω πίσω πάνω σε αυτό. Την καμπάνια αυτή την ξεκίνησα με τον Χρήστο τον Αδαμάκη και πραγματικά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Χρήστο. Γιατί ήταν άνθρωπος που πραγματικά με στήριξε όσο δεν πήγαινε στην ταινία και γενικότερα στα επόμενα μου βήματα. Αυτή η καμπάνια λοιπόν ξεκίνησε σαν μια ιδέα μιας φωτογραφικής έκθεσης. Mm-hmm. Δηλαδή να δείξουμε ποιο είναι το 24ωρο του φροντιστή με ένα κόνσεπτ με μια κοινή καρέκλα. Α, τώρα εστιάζεις εκεί αποκλειστικά πλέον, ναι, έτσι, στο γιατί κομμάτι του φροντιστή. Για το Alzheimer όλοι γνωρίζουμε πάνω κάτω, έχουμε τις γνώσεις που χρειαζόμαστε. Για το φροντιστή όμως έχει μείνει πολύ μεγάλο στίγμα. Οπότε με κάποιον τρόπο προσπαθώ να το ξεκλειδώσω όλο αυτό. Ξεκίνησε λοιπόν με μια φωτογραφική έκθεση, το 24ωρο του φροντιστή, που υπάρχει μια κενή καρέκλα, η οποία είναι του ασθενούς, και είναι η πρώτη φορά που βάζουμε μια κενή καρέκλα για να παρατηρήσει κάποιος τον φροντιστή. Και πόσο μάλλον ένας φροντιστής τον εαυτό του. Ξεκίνησε λοιπόν έτσι, είπαμε σιγά σιγά να το πάμε. Εν τέλει έχουμε κλείσει 30 συμμετέχοντες πλέον, διάσημους οι οποίοι μας βοηθούν εθελοντικά και υποστηρίζουν το έργο μας. Και κλείσαμε τις προάλλες και τη δημιουργία μιας ταινίας μικρού μήκους, που λέγεται Γιάλα, και θα πρωταγωνιστεί ο Αντίνος Αλμπάνης αυτή. Σε αυτή την πολύ μεγάλη καμπάνια την οποία μας περιγράφεις, συμμετέχουν, κάτσε να δω και τα χαρτιά μου, γιατί θα το δούμε, συμμετέχουν Γρηγόρης Βαλτινός, Αντίνος Αλμπάνης, Πυγμαλίων Δαδακαρίδης, Βλαδίμηρος Κυριακίδης, Αντώνης Τσαπατάκης, Χρήστος Πανός, Μιχάλης Συριόπουλος, Ευελίνα Παπούλια, Ευθύμης Ζησάκης, Νίκος Παπαδάκης, Χατζιαγγελάκης, Μαρία Φιλίππου, Σοφία Φιλιππίδου, Τζόι Σεβίδη, ναι, και βεβαίως ο Γιάννης Αποστολάκης, Ναταλία Δραγούμη, Γιώργος Χρανιώτης, Θοδωρής Βουτσικάρης και πολλοί πολλοί άλλοι. Βάλε άνω τελεία. Πάμε να δούμε τις τοποθετήσεις τους. Πάμε. Και επιστρέφουμε. Πάνια έχω επίγνωση αγκαλιάζει τους φροντιστές ατόμων με Αλτσχάιμερ. Σε αυτή την καμπάνια συμμετέχω κι εγώ με σκοπό την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση του κόσμου γύρω από το ρόλο του φροντιστή. Γιατί κάποιος πρέπει να φροντίσει για τους φροντιστές. Ας το κάνουμε εμείς. Σε αυτή την καμπάνια θα συμμετέχω κι εγώ με σκοπό την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση του κόσμου γύρω από το ρόλο του φροντιστή. Γιατί κάποιος πρέπει να φροντίσει και τους φροντιστές. Ας το κάνουμε εμείς. Σε αυτή την καμπάνια θα συμμετέχω κι εγώ. Γιατί κάποιος πρέπει να φροντίσει και τους φροντιστές. Ας το κάνουμε εμείς. Η καμπάνια «Έχω επίγνωση» προστατεύει όσους νοσούν από την νόσο Αλτσχάιμερ, ευαισθητοποιώντας και ενημερώνοντας για αυτούς που βρίσκονται πίσω από αυτούς, για αυτούς που τους προστατεύουν κάθε μέρα και δεν είναι άλλοι από τους φροντιστές. Ας ενημερωθούμε για να προστατεύσουμε κι εμείς αυτούς που κρατάνε στη ζωή όσους νοσούν. Εγώ θα σου ξανακάνω την ερώτηση, μου την έχεις απαντήσει στο παρελθόν με αφορμή τότε την πρώτη παρουσίαση της ταινίας «Για θυμησέ μου». Γιατί επέλεξες το κομμάτι του φροντιστή να αναδειχθεί μέσα από όλο αυτό το μεγάλο έργο. Ένας άνθρωπος ή άνθρωποι οι οποίοι συνήθως βρίσκονται στη σκιά της νόσου, έτσι. Αλλά τελικά είναι αυτοί που σηκώνουν όλο το φορτίο. Όλο το φορτίο. Είναι το φάρμακο της νόσου για εμένα.
Αν με ρωτάς, ο λόγος είναι επειδή γενικότερα και από το επάγγελμά μου προσπαθώ να βοηθάω τους ανθρώπους να βλέπουν ποια είναι η αξία τους. Και δεν μπορώ να πιστέψω ότι κάποιοι άνθρωποι δίνουν αγώνα να βοηθήσουν ανθρώπους να επιβιώσουν και δεν καταλαβαίνουν πόσο σκληρό είναι αυτό. Δεν επιβραβεύουν έστω και μία φορά όλο αυτό που κάνουν. Οπότε, ακόμα και το παραμύθι, δηλαδή, δημιουργήθηκε για μεγάλα παιδιά. Γιατί θεωρώ ότι όλοι έχουμε ένα παιδί παραπονεμένο μέσα μας, που δεν έχει πάρει ποτέ τις απαντήσεις που ήθελε. Οπότε, η καμπάνια, επειδή ήθελα να κάνω κάτι πάλι σαν μια νέα πρωτοβουλία, κάτι πρωτότυπο, είπα ότι θα εστιάσει καθαρά στο φροντιστή, με ευαισθητοποίηση στην όσο. Mm-hmm. Αλλά αυτή τη φορά θα δει ο φροντιστής κατάματα μέσα από φωτογραφίες το ρόλο του. Προσπαθώ με διάφορους τρόπους. Για να αποστιγματοποιήσουμε λίγο όλο αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Απότερος στόχος, πέρα από το γεγονός ότι θες να μας ενημερώσεις ακόμα περισσότερο, παρόλο που είπες ότι θα είναι το τελευταίο σου βήμα στο κομμάτι αυτό, πάνω στο Alzheimer, έτσι, μένει να δούμε με τι άλλο θα ασχοληθείς στην πορεία. Έτοιμα τα σχέδια όλα. Γιατί σχεδόν πολύ πράγμονων. Δυστυχώς. Λοιπόν, πέρα από αυτό πάντως, θέλεις να ενισχύσεις και θες να αλλάξει μία παγιωμένη κατάσταση εδώ στο Ηράκλειο που έχει να κάνει με το κομμάτι του συμβολευτικού σταθμού για φροντιστές, ναι, που νομίζω και αυτό το κομμάτι θα αρχίσει σιγά σιγά να αναδύεται, ναι, και να αναπτυχθεί περισσότερο στην κοινωνία του Ηρακλείου. Ένας βασικός στόχος της καμπάνιας ήταν να βοηθήσουμε με τα έσοδα που θα έρθουν από πιθανές εκθέσεις, πρώτο Θεός να πάρουν όλα καλά, είναι να βοηθήσουμε την εταιρεία Alzheimer Ηρακλείου να δημιουργήσει το σταθμό φροντιστών. Γιατί είναι κάτι πρωτοπόρο εξίσου, κάτι το οποίο αγωνίζονται 15 χρόνια εθελοντικά και θεωρώ ότι δεν είναι να αφήνεις τέτοια πράγματα, πρέπει να βοηθάς. Πώς ακριβώς γαλουχείται ένα άτομο στο κομμάτι της, στο κομμάτι το να γίνει φροντιστής, σωστός φροντιστής μελλοντικά. Πώς θα επιτευχθεί αυτό μέσα, κοίτα, από το σταθμό το συγκεκριμένο? Ουσιαστικά η εταιρεία Alzheimer ξεκινάει με την ψυχολογική υποστήριξη των φροντιστών. Ναι. Με το να τους βοηθήσει να λάβουν γνώση γύρω από την νόσο. Γιατί πολλοί δεν έχουν τη σωστή γνώση ή εστιάζουν μόνο στα αρνητικά της νόσου. Θα μου πεις και πού να εστιάσουν. Υπάρχουν πολλά κομμάτια που μπορεί να δει ένας φροντιστής και να πάρει τις δυνάμεις του. Όπως, για παράδειγμα, όταν καταλαβαίνεις ποια είναι η αξία σου και καταλάβεις εκείνη τη στιγμή ότι ξέρεις κάτι, μέχρι εδώ μπορώ. Δεν είμαι Θεός. Δεν μπορώ να κάνω κάτι να υπερβώ τον εαυτό μου, ούτε την ασθένεια. Αρχίζεις να χαμηλώνεις τα στάνταρ σου και την ενοχικότητά σου. Ότι ξέρεις, αυτές οι σκέψεις το βράδυ που έρχονται, κάτι δεν έκανα σωστά σήμερα, δεν χαμογέλασε. Αρχίζουν να μειώνονται. Η διαχείριση του άγχους είναι το πιο βασικό. Αν δεν διαχειριστείς τα δικά σου συναισθήματα, δεν μπορείς να διαχειριστείς τον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου. Και είναι ψυχοφθόρο, το αντιλαμβάνομαι και το ξέρω και δεν μιλάω σαν τρίτος. Αλλά αν δεν το δουλέψεις, δεν θα δουλέψει από μόνο του. Οπότε η εταιρεία Alzheimer αυτό που κάνει είναι να βοηθάει αυτούς τους ανθρώπους και τους ασθενείς να βρίσκονται σε μια ισορροπία. Και γι' αυτό είμαστε δίπλα τους όπως και αυτοί σε εμάς. Για να μπορέσουν να τα απεξέλθουν σε όλο αυτό το μεγάλο αγώνα, έτσι. Σωστά. Που έρχεται μελλοντικά. Λοιπόν, σε συνεργασία με τη δημιουργική ομάδα Photo Sapiens. Ναι, τα παιδιά. Βλέπεις, σε προλαβαίνω, γιατί νομίζω είναι κάποια πράγματα που θέλεις και εσύ ίδια να πεις. Ναι, να μην ξεχάσεις κανένα από τους συντελεστές. Όχι. Πραγματικά αυτούς δεν μπορείς να τους ξεχάσεις, γιατί έχουν σταθεί. Μια από τις πιο δημιουργικές ομάδες, επαγγελματίες. Ισχύει, επαγγελματίες. Άτομα τα οποία δίνουν όλο το είναι τους. Και μπορώ να το πω ξεκάθαρα γιατί η συνεργασία μας είναι σαν κάθε μια συνεργασία που θα φέρει διάφορες επιπλοκές και προβλήματα και εμπόδια για να το καταφέρουμε, αλλά έχει δυναμική, έχει ισχύ. Και αυτό είναι το απίστευτο. Γι' αυτό νιώθω αρκετά περήφανη να πω ότι ναι, συνεργαζόμαστε με τους Photo Sapiens και μέχρι στιγμής έχει πάει άψογα. Και σε καιρό πανδημίας, έτσι. Δηλαδή πιστεύαμε ότι τα πράγματα δεν θα πάνε έτσι όπως το θέλαμε. Το προσπαθήσαμε μέχρι τέλους. Πάντως, τα πράγματα δεν πήγαν όπως θα ήθελε σίγουρα, ναι, με το κομμάτι της προβολής της ταινίας, ναι, για θυμισέ μου, που νομίζω κάνατε πολλά όνειρα. Είχατε κλείσει μέχρι και εισιτήρια, δεν ξέρω αν θα μας τα πεις εσύ, να φύγετε για το εξωτερικό, ναι, αφού θα γινόντουσαν προβολές στην Αμερική, στη Ρωσία και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Εκεί κάτι δεν πήγε καλά. Δεν ξέρω αν μετά το πέρας όλης αυτής της επιδημιολογικής κρίσης τελικά θα επανατοποθετήσετε βέβαια όλες αυτές τις προβολές. Μέχρι στιγμής έχουμε κρατήσει επαφές με όλους που είχαμε κανονίσει τις προβολές, γιατί μας είχαν καλέσει για το εξωτερικό. Και όταν μιλάμε για την Αμερική, μιλάμε για 5 χώρες, οι οποίες δεν περίμενες ποτέ ότι η ταινία θα ταξιδέψει και θα πάει τόσο μακριά. Έχουμε κρατήσει επαφές. Ευελπιστώ να πάνε όλα καλά με όλη αυτή την πανδημία και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα που κάνουμε. Ιδάλλως και μετά απλά θα τα καταφέρουμε. Δεν με αγχώνει πλέον κάτι. Μπράβο, ρε Μαρία. Μπράβο. Θέλω να πάμε όμως και στην άλλη σου ιδιότητα, μία εκ των τριών, τη συγγραφική, την οποία νομίζω
έψαξες πολύ και προσπάθησες πολύ έτσι ώστε να διεκπαιρεώσεις και να φέρεις επέρας ένα μοναδικό αριστουργηματικό παιδικό βιβλίο, το Χρυσόψαρο του κυρίου Αλτσχάιμερ. Τι θέλεις να καταφέρεις, ποιος ήταν ο σκοπός σου μέσα από αυτό το βιβλίο? Λοιπόν, το οποίο κυκλοφορεί στα βιβλιοπωλεία, ενημερώνω και τον κόσμο, έτσι να γνωρίζει. Μέσα εδώ και αυτό καιρό, το βιβλίο, νομίζω. Αρκετό είναι. Μάρτιο, Φεβρουάριο. Τετράμινο. Τετράμινο. Ναι, ένα τετράμινο περίπου. Αυτό το βιβλίο νομίζω ότι ήταν δώρο για εμένα ξεκάθαρα. Μιλάει... Για δώσε μου το λίγο εδώ να το δείξουμε στους τηλεθεατές, στο εξώφυλλο. Να γνωρίζει ο κόσμος. Για πες μας. Είναι ένα δώρο, ξαναλέω, για μένα, γιατί θεωρώ ότι έπρεπε να δώσω κάποιες απαντήσεις στο παιδί που έχω μέσα μου για πράγματα τα οποία δεν ήθελα να ακούσω και ως ενήλικας. Απευθύνεται και μιλάει με τον πιο απλό τρόπο για να εξηγήσει ένα παιδί τι σημαίνει που η γιαγιά δεν με θυμάται, που ο παππούς νοσεί από Αλτσχάιμερ, τι είναι το Αλτσχάιμερ επιτέλους και γιατί γίνεται τόσο ντόρος γι' αυτό και τόσο πανικός μέσα στο σπίτι. Και επειδή τα παιδιά παίρνουν πολλές ευθύνες και δεν χρειάζεται σε αυτή την νόσο, ναι. Δηλαδή νιώθουν ότι με κάποιον τρόπο πρέπει να βοηθήσω κι εγώ τον παππού. Ίσως οφείλεται σε μένα. Μήπως να βοηθήσει τον παππού ή να βοηθήσει και τους γονείς του, οι οποίοι βοηθούν τον παππού και τη γενιά. Στην ουσία αυτό προσπαθεί να κάνει, να βοηθήσει τους γονείς του. Γιατί όταν βλέπει μία πανικόβλητη μαμά, έναν πανικόβλητο μπαμπά να προσπαθεί να τα συγκεντρώσει όλα και να βοηθήσει, το παιδί λέει ότι με κάποιον τρόπο πρέπει να κάνω κάτι. Και αυτός ο τρόπος περιγράφεται με πολύ απλό τρόπο μέσα στο βιβλίο. Λύνει κατά κάποιο τρόπο το υπαρξιακό χαρακτήρα του παιδιού μέσα στο σπίτι που αρχίζει σιγά να αναρωτιέται τελικά. Τι κάνω εγώ, όλοι ασχολούνται, ας πούμε, με τους από πάνω. Ναι. Εγώ αυτό τι ακριβώς. Ρόλο έχω. Ναι. Εγώ τι ρόλο έχω στην οικογένεια τελικά και δεν ξέρω αν το αίσθημα της αλληλοβοήθειας μπορεί να επικρατήσει εκείνη τη στιγμή και με ποιο τρόπο. Κοίτα, εκεί πέρα είναι τώρα η γλώσσα που λέω, γιατί το παιδί είναι αυτό που λέμε ότι οριμάζει πριν την ηλικία του, πριν την ηλικία που χρειάζεται να οριμάσει ένα παιδί. Γιατί αναλαμβάνει ευθύνες οι οποίες δεν του αναλογούν. Mm-hmm. Οπότε εκείνη τη στιγμή το παιδί προσπαθεί να ενταχθεί μέσα στον οικογενειακό κύκλο για να νιώσει και αυτό ομάδα. Και δυστυχώς εκεί πέρα είναι που χάνουμε τα παιδικά μας έτη, όσα παιδιά θα ζήσουν σε οικογένειες φροντιστών. Και δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς να μπλέξεις κάποιον, να δώσεις το φταίξιμο σε κάποιον. Είναι κάτι το οποίο γίνεται, συμβαίνει. Αναγκαστικά. Σε οποιαδήποτε ομάδα. Ποια είναι η οδηγία που δίνεις, η οδηγία που η γραμμή που δίνεις μέσα από το βιβλίο. Να μιλάμε ξεκάθαρα στα παιδιά, να γνωρίζουν τα παιδιά τι συμβαίνει, να εξηγούμε κάθε τι, κάθε απορία τους να την ακούμε, να μιλάμε με τα παιδιά. Αυτό που δίνει το βιβλίο είναι ότι ο χρόνος, η αγάπη και η ανάμνηση είναι τα βασικά συστατικά για ανάμνηση. Να... Ανάμνηση. Ναι, για να πορευτείς μαζί με την νόσο. Αναγκαστικά. Εικονογραφημένο βιβλίο. Ναι, καλά. Ευχάριστα να διαβαστεί από ένα μικρό παιδί. Σωστά. Πλούσιο σε χρώματα και πολύ μεστό, έτσι. Δες, σε αυτή τη συνεργασία μπορώ να σου πω ότι ήταν μια εξίσου. Σε διαλόγους κυρίως. Φαντάζομαι διάλογοι οι οποίοι διαδραματίζονται μέσα στην οικογένεια. Ναι. Κοίτα. Ουσιαστικά ο μικρός Παύλος που είναι ο πρωταγωνιστής ξεκινάει ένα ταξίδι για να φέρει τις χαμένες μνήμες της γιαγιάς του. Γιατί γενέθλια. Και δεν θυμάται ότι έχει γενέθλια η γιαγιά του. Αλήθεια. Οπότε κάνει ένα τεράστιο ταξίδι και συναντάει τον χρόνο, την αγάπη, την ανάμνηση, οι οποίοι τον πάνε στον κύριο Αλτσχάιμερ για να πάρει απαντήσεις. Αυτό το βιβλίο το ξεκίνησα με έναν άνθρωπο ο οποίος πάντα είναι δίπλα μου. Δηλαδή, πραγματικά, άμα τον ψάξεις, είναι πάντα δίπλα μου κυριολεκτικά. Και είναι η Ιωάννα Χωματά, η οποία βοήθησε στην παιδαγωγική επιμέλεια. Η εικονογράφηση που βλέπεις είναι του Αλέξανδρου Σταυράκη και τα γραφιστικά είναι του Αριστίδη Βεϊσάκη. Πάντα επιλέγω συνεργασίες μου άτομα τα οποία και καταλαβαίνουν λίγο το δικό μου κόσμο και ξέρω ότι θα με στηρίξουν. Γι' αυτό βγαίνουν. Ναι. Μάλιστα. Και εκδόσεις Φυλάτος. Ναι. Έτσι. Σε οποιοδήποτε βιβλιοπωλείο λοιπόν μπορούμε να το προμηθευτούμε, να το διαβάσουμε. Ένα χρήσιμο εργαλείο νομίζω για τις οικογένειες, όπως είπες και εσύ πολύ σωστά, των φροντιστών και οικογενειών όπου υπάρχει ένα άτομο με την νόσο Αλτσχάιμερ. Τι να πω, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Θέλω να σου ευχηθώ καλή δύναμη σε όλο αυτό το λειτουργήμα που κάνεις, σε όλο αυτό το έργο το οποίο βρίσκεται σε εξέλιξη τελικά. Τίποτα δεν σταματάει εδώ και περίπου 2,5 χρόνια δεν έχει σταματήσει. Βλέπεις, τα θυμάμαι όλα. Αυτό. 2,5 χρόνια τώρα δεν έχει σταματήσει ούτε μία μέρα. Και εκεί είναι τελικά που λες ότι αξιοποίησες χαμένο χρόνο που ενδεχομένως στο παρελθόν να ήταν. Ίσως. Αλλά έχω και ανθρώπους δίπλα μου που με βοηθάνε να το κάνω αυτό. Δηλαδή, μόνο σου, άμα καταφέρει κάτι και φτάσει στην κορυφή, δεν έχει την ίδια αξία άμα έχει παρέα καλή δίπλα σου. Σωστά. Αυτό το πιστεύω πλέον full. Έχει απόλυτο δίκιο. Έχει απόλυτο δίκιο. Σε ευχαριστώ λοιπόν για μία ακόμα φορά. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα ναι. Στο μέλλον. Να είσαι καλά, καλή δύναμη, καλές επιτυχίες.